Σε αυτό το βίντεο θα σας πάρουμε μαζί μας σε μια διήμερη ανάβαση στο Παναχαϊκό. Ξεκινάμε με τα σακίδια μας, τον εξοπλισμό μας και τη διάθεσή μας για βουνό, ακολουθώντας μονοπάτια που μας οδηγούν ψηλά, μακριά από την καθημερινότητα. Για πρώτη φορά θα διανυκτερεύσουμε όλοι μαζί στο καταφύγιο του Παναχαϊκού, ζώντας την εμπειρία του βουνού έτσι όπως πρέπει, με κούραση, κρύο αλλά και απίστευτη θέα. Θα δούμε μαζί τη διαδρομή, τις δυσκολίες, τις στιγμές μέσα και έξω από το καταφύγιο και φυσικά τι σημαίνει να μοιράζεσαι το βουνό με καλή παρέα. Κουρναρόκαστρο, έως Πάτρας, Δήμος Μινάς, Ουράνιο Τόξο. Δήμο, τι ακούς στα ακουστικά σου? Εγώ. Μάτλιπε. Όχι, βάζω τη μαγεία της φύσης. Κούμποσέ το στο χώμα. Να σου λέω το νερό. Τρένο περνάει. Μαλάκα awkward as fuck. Δείξω εδώ διαχείριση. Λοιπόν, Μαλάκα διαχείριση. όταν έχει νερά, Ναι. δεν περπατάμε μέσα νερά. Πω διαχείριση μιλάμε. Ναι ρε φίλε. Πατήσεις βράχο, κυλάει νερό από πάνω, Ναι. υπάρχει μια που Πω. What she sees. Η διαδρομή μας ξεκινά από το Πουρναρόκαστρο, ακολουθώντας ένα όμορφο και σταδιακά ανηφορικό μονοπάτι που μας οδηγεί προς το πρώτο καταφύγιο του Ψάθη. Από εκεί το τοπίο αρχίζει και ανοίγει και η πορεία γίνεται πιο άλπικη, με το βουνό να δείχνει τον πραγματικό του χαρακτήρα. Συνεχίζουμε προς το σημείο που είναι γνωστό ως Πόρτες, όπου θα κάνουμε μια σύντομη στάση πριν την τελική ανάβαση. Από τις Πόρτες, το μονοπάτι μας οδηγεί στο καταφύγιο του Παναχαϊκού, που είναι χτισμένο λίγο κάτω από την κορυφή που είναι γνωστή ως Πύργος του Παλαβού. Στην επιστροφή μας περνάμε από την κορυφή Βοδιάς, ένα από τα πιο εντυπωσιακά σημεία του Παναχαϊκού, όπου κανείς μπορεί να δει ολόκληρη την πόλη της Πάτρας απλωμένη μέχρι τη θάλασσα. 2 μέρες στο Παναχαϊκό. Ανεβαίνουμε χωρίς βιασύνη, ακολουθώντας το μονοπάτι και το ρυθμό του βουνού. Λίγες στάσεις, καλή παρέα και πάνω απ' όλα καλή διάθεση. Εδώ καταφύγιο Ψάρτη, πρώτη φορά τα βλέπουμε ανοιχτό. Εδώ έχουμε το Δήμο. Κοίτα λίγο θέα από πίσω. Ωπ, έχει και μια Άμστελ, μαλάκα αυτή παίζει να είναι προϊστορική. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο καταφύγιο που φτιάχτηκε στην Ελλάδα. Φτιάχτηκε μαζί με το καταφύγιο του ΕΟΣ Αθηνών στο Ιππάνη. Για πάμε λίγο διαχείριση εδώ. Στα 3K like. Προχώρα παρά. Φτάσαμε 3K. Ναι. Γιατί οι Κινέζοι τρώνε περισσότερο ρύζι από τους Ιαπωνέζους? Γιατί? Ευχαριστώ για την ερώτηση. Γιατί είναι περισσότερο? Μέγιστος φίλε. Οπ, χορεύεις μπρο μου. Δόξα σοι. Ω, πήγα να πω εκκλησιαστικό ύμνο ρε μαλάκα. Γρήγορος έτσι. Μαλάκα, τα ανακλαστικά τώρα Λιούις Χάμιλτον. χαμογελάτε. Τι είσαι ρε μαλάκα, ο Σάκης Ρουβάς. Βέβαια. Τώρα που ήμουν και λίγο μόνος, αυτός ο γυρός είναι ιδανικός. Πες τη βροφούλα, κουράζεσαι, υδρώνεις, ξεϊδρώνεις, πάντα όλα.
Λίγο πριν φτάσουμε στο καταφύγιο, ο ρυθμός πέφτει. Η διαδρομή ανοίγει και γύρω μας απλώνεται όλο το Παναχαϊκό. Κάνουμε μερικά τελευταία βήματα, κοιτάμε γύρω μας και απλά το ζούμε. Σε τέτοιες στιγμές καταλαβαίνεις γιατί αξίζει η ανάβαση. Τι κάνουμε εδώ, φίλε μου? Κάνουμε λίγο ένα πρόγευμα. Μποναρίτσα. Καρμπονάρα. Κάτσε, δεν είναι απλά καρμπονάρα. Καρμπονάρα πάστα, source of protein. Είναι πηγή πρωτεΐνης. Έχει 40 γραμμάρια πρωτεΐνης αυτό το πλούτο. Γι' αυτό το πήρες. Είναι σαν τις μπριζόλες εκεί. Γιο, μα. Για έχω το... Επαγγελματίας τσέλης. Φαίνεται το παλαβός, Καλά που να το δεις και στην κάμερα. Πάλαβες. Εδώ βλέπουμε το Δήμο με τις μπριζόλες του. Μπριτζόλες. Για δείξτε μας ρε λίγο πρώτα. Τι είναι, σπαλομπριζόλες? Την πίτα γιατί την έκοψες έτσι ρε μαλάκα? Γιατί δεν χωρούσε. Έλα ρε φίλε, και πώς θα φάμε τώρα με σπιτούλα? Εγώ δω με την καρμπονάρα μου. Για να δω. Καρμπονάρα. Δεν μπορώ να τη μυρίσουν τώρα. Νοικοκύρης έτσι, Παιδί για σπίτι, Δημοσθένης Μινάς, στοιχήματα θα τα κάψει, ενώ εδώ το παιδί. Μου έχω επιχειρηματική ιδέα. Κάτσε εδώ να τα πούμε. Οι μόνες αισθήσεις που δεν μπορεί να αναπαράγεις με το κινητό ποια είναι? Έχεις αφή, έχεις ακοή. Δεν έχεις αφή. Έχεις ακουμπάς μόνο. Εντάξει, δεν μεταδίδεται, αλλά Να. μόνο που μπορεί να μεταδώσει. Ναι, Χρήστο. Για ιόφιστο. Να φτιάξουμε έναν αισθητήρα ή οτιδήποτε το οποίο να μπαίνει μέσα στο iPhone και να μπορείς να πετάς και άλλο. Αλλά αυτό ποιος είναι το αγοράζει. Πότε με δουλεύεις? Θα ανέβαζε story και θα μείνεις. Φίλ με αρώματα, αυτό είναι το πιο δύσκολο. Θα πρέπει να πηγαίνεις σε αρωματοπωλείο να αγοράζεις αρώματα. Να μην υπάρχει καν. Είμαστε στα 3 λεπτά ψησίματος. Ναι, Μανουέλα, μπορείς να πάρεις λίγο τον ποπό σου από εκεί. Εντάξει. Απλά ο Δήμος θέλει να ανεβάσει YouTube. Το πιάνεις το τσίγκινο αυτό και το σηκώνεις. Και τι γίνεται, για δες, πώς μυρίζει. Γιατί αυτό μας νοιάζει τώρα. Είναι medium rare. Τσιτσιρίζουνε. Σώθηκαν. Είναι εντελώς τηγανιτές, Έχουν γίνει τέτοιο τηγανίτα. Λέω και διαδικασία να έρθω. Την ησυχία μετά σκηνή. Για πες. Δεν έχω δοκιμάσει με πολύ νερό. Συνεχίσει η βροχή. Ναι, πιο δυνατά να σε ακούμε. Αυτό το οποίο κάνεις, μαλάκα. Χρήστο. Και τώρα σίγουρα κανονικά πρέπει να είμαι με το φανελάκι μου. Και το λάδι ακόμα. Μέσα στα λάδια όπως πρέπει. Ναι. Καταπληκτικό, ναι. Κάτσε τώρα να τα φάμε που λείπει. Νιώθεις περήφανος Έλληνας. Καλά παίζει ένα λόγο μόνο αυτό να ξέρεις. Σαν τηγανίτα. Πραγματικά. Τι έχει κάνει ρε μαλάκα τώρα? Δεν καταλαβαίνω. Έχει ντουμανιάσει το καταφύγιο. Δηλαδή μου τι έχεις να πεις? Κόβουμε πίτα με 25 εκατοστών. Δείξε μου πως είναι 5 εκατοστά να ξέρω. Τέτοιο κομμάτι. Αυτό δεν είναι 5 εκατοστά. Παίρνουμε κομματάκι κρέας, γυρινό. Παντρεύουμε τη ζύμη με το κρέας, αγκαλιάζουμε, καταναλώνουμε. Δώσε μου μια τοποθεσία και ένα rating. Που βάζω 9,95 στα 10. Ναι. Τοποθεσία Θέα Παλαβού. Θέα Παλαβού. Ζεστό κλίμα, καλή παρέα, μουσικές και χαμόγελα. Μετά το φαγητό, είπαμε κι εμείς να αφήσουμε το λιθαράκι μας στο καταφύγιο, στολίζοντας όλοι μαζί το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Χωρίς σήμα, χωρίς βιασύνη, απλά με συζητήσεις που κράτησαν μέχρι το βράδυ.
στιγμές απλές, αλλά αυτές που τελικά μένουν. Ξεκινήσαμε να βαδίσουμε προς την κορυφή του Παναχαϊκού, έχοντας αφήσει τον εξοπλισμό μας πίσω στο καταφύγιο, παίρνοντας τα απολύτως απαραίτητα που θα μας βοηθούσαν να ανεβούμε στην κορυφή. Μαλάκα, δεν έχει τρομερή θέα. Για πες εδώ τίποτα. Ανέβηκαμε στον Παλαβό. Θέα καταπληκτική, βέβαια τώρα χρυσαφίζει. Παλαβό ήταν κλειστό, για να δούμε την αρχή, αλλά τώρα Ναι, δεν βλέπουμε θέα. Ήταν κλειστό το χιονοδρομικό. Μετά από μια πεζοπορία τουλάχιστον 5 ώρων, εκεί πάνω βλέπετε τη θέα πανέμορφη. Ήρθαμε εδώ να γεμίσουμε νερά. Για πόσα χρήματα θα κάνεις μπάνιο έτσι όπως είσαι τώρα? Για πόσα, 100.000. Τάχει ρε, δεν είναι κάτι. Θα ρηχτείς σε λέμερο. Το κάνω τώρα 1.000 και δεν θα βγουν έτσι. Δώσουμε 1.000. Δεν το έχω πάνω, το έχω κάρτα. Στο στείλω αέρας. Ναι. Τώρα κάτσε να πω στο ίντερνετ να το στείλω. Θα σου στείλω αέρας. Κάτσε να βρω σήμα και το στείλω. Κοπρίτες. Ελεηνή. Με τρισάθλοι. Πάμε για καφέ. Απλά ξέχασα τα βουτήματα, θα πεταχθεί κάποιος να πάρει. Τώρα, ακέρα. Με κανέλα κανένα. Κουβάγια που στραβέζει. Κουκουβάγια, Σαμό. Φαντάσου μαλάκα να κλείσεις τραπέζι κουκουβάλι για να πιεις καφέ. Μαλάκα, όλος μου Δεν μπορώ αυτό καθόλου. γίνεται όντως αυτό το πράγμα. Ναι ρε. Μήπως είναι ο ορισμός της δυστυχίας αυτό το πράγμα. Μαλάκα. Μπαμπενιώτη. Έχεις βάλει και σήμερα αλκοφρέν. 2. Φαίνεται. Και ζορίστηκα πολύ. Εγώ δεν χρειάζομαι παιδί μου αλκοόλ για να γίνω. Ένα αλγκοφρέν και φύγαμε. Ο μόνιμα άρρωστος. Κάτι λοιπόν φίλε αλκοόλ. Είμαι μόνιμα άρρωστος για τη ζωή. Τι? Είμαι μόνιμα άρρωστος για τη ζωή. Για από τη ζωή είσαι ο μόνιμα άρρωστος. Εδώ παιδιά καταφυγή, άρα. Έχει και ΦΠΑ. Είχε και εθνική συμμετοχή. 164.000 έκανε. Εντάξει, θα έχει ο Δήμος, σιγά. Πόσο λες παιδί. Εδώ είναι το τέλειο για να... Δεν μπαίνουμε μέσα. Μάγκα μου. Και κάπως έτσι ήρθε η στιγμή της αναχώρησης. Αφήσαμε πίσω μας το καθιερωμένο σημείο μας στο καταφύγιο, μαζέψαμε τα πράγματά μας και πήραμε το δρόμο της επιστροφής. Η κατάβαση προς το Πουρναρόκαστρο ξεκινά, με το βουνό σιγά σιγά να μένει πίσω μας. Άλλη μια εμπειρία που κλείνει, αλλά μένει πάντα μαζί μας.
Λοιπόν, εδώ τελειώσαμε, φτάσαμε. Μην κοιτάς το GPS, ρε. Ό,τι λέει η καρδιά σου. Όντως, Μην κοιτάς το GPS. δεν το κοιτάω. Λοιπόν, Δήμο, για πες, πώς πέρασες? Και γαμό, φίλε. Πιο δυνατά, ρε μαλάκα. Και γαμό ρε μαλάκα, και ο Χάρης και γαμό τα παιδιά και οι άλλοι δεν θυμάμαι το όνομά τους και γαμό. Ήταν απίστευτα, καλό φαγητό, καλή παρέα, καλά τα πάντα. Είχε σύννεφα, δεν πειράζει, δεν είχε θέα, αλλά τα γαμίσαμε όλα. Τέλεια ήτανε. Χρήστο. Καλά ήταν. Πολύ ωραία ήταν, ναι. Σύμφωνα. Εγώ μου άρεσε πάρα πολύ και το καταφύγιο μέσα. Το έχω ξαναδεί, δεν περίμενα να είναι τόσο Και κυρίω. πήγαμε και στο ψάθι, άλλο φλεξ. Πήγαμε στο ψάρθι, εγώ θα το λέω στα παιδιά μου αυτό. Αυτό είναι όντως Θα flex. το λέω στα παιδιά μου. Δεν συμβαίνει ποτέ. Τον Χάρη το συμπάθησα πάρα πολύ. Αποφάσισα τι χάρτσελ που φαν θα πάρω που το σκεφτόμουν 80 εβδομάδες. 80 εβδομάδες. Μπράβο. Μάθανε εκεί τα κόλπα. Θα κοιμάσαι τα βράδια τώρα ή θα Τώρα, σκέφτεσαι? τώρα θα σκεφτόμαι άλλα. 2,5 μεμβράνες ή 3? Τι αποφάσισες? 3 μεμβράνες. 3 μεμβράνες, ωραία. Γιατί Μια θα χαρά. πάω κατευθείαν, είναι θύμα καπιταλισμού. Κατευθείαν. Εντάξει, θα την πάρεις στην τσάντα με τα 220 ευρώ. Πιο ακριβή θα πάρω. Την ήταν αυτή. Όχι, εγώ βασικά ήταν. Την έχεις ανάγκη τώρα. Την ήταν η τιμή τη. Δηλαδή, εγώ δίνω και 4 εκατοστάρια για αυτή την τσάντα. Ναι. Παναγιώτη, αν ακούς, μπράβο. Ναι. Κοίτα, μόνο που την έχει ακουμπήσει 4 χρόνια Παναγιώτης, ανεβαίνει τιμή κάθε Το χρόνο. 4 χρόνια Παναγιώτη. 4 χρόνια Παναγιώτης, ανεβαίνει κάθε χρόνο ένα 50. Ωραία, ναι, συμφωνώ. Είχε Ωραία, ακούσει ναι. τα κύτταρα Ωραίος του. ο Παναγιώτης, πολύ συμπαθητικός. Εντάξει, του μάθαμε και τίτσου. Ήταν πολύ σημαντικό αυτό. Του μάθαμε και τι, λέει ο Χρήστος. Ο Εντάξει, Χρήστος. και εγώ του έμαθα. Ναι, ρε, παίζει του μάθες πώς σωστά. να ξεφτιλίζεται. Εσύ παίχτη να πούμε, γιατί δεν έβγαλα τίτσου. Τι σου έβγαλες? Αλλά ξέρεις τι λένε ρε φίλε. Πήγα να τον κόψω και τον Δεν άλλο. είναι ρε φίλε εκατοστάρι, είναι μαραθώνιος ρε φίλε η φάση. εντάξει. Αλλά, αν είναι τον πόλεμο είναι το να Ναι, κερδίσει, όχι ναι, τη με μάχη. τον καλά. Gamble. Ρε μπρο, έφυγε το. Μαλάκα, έκανα gamble. Μαλάκα, και έτα με gamble. Τέλος πάντων, αυτό είχε λίγα μιχλούλα, ήταν ωραία. Εντάξει, εγώ ζορίστηκα λίγο, πήρα ένα αλκοφρέν. Gamble. 2-3 και έχεις γίνει άνθρωπος. Τώρα ας πούμε νιώθω ξανά. Χρειάζεσαι ένα αλκοφρέν, Τώρα, Χρήστο. τώρα τελειώνει η επίδραση. Κάνεις σαν τίποτα, δεν έχεις αλκοφρέν. Ναι, τι άλλο, εντάξει, είχε αρκετή λάσπη γλίστρα. Λάσπη, γλίστρα. Και έπαθα και εγώ ενθουσιάστηκα με το team που ήταν όλοι νέοι στην ηλικία μας. Κάπλωσες. Όλοι ήρθαν με χιούμορ και διάθεση και δεν κόλλωσε κανείς. Όλοι ανεβήκανε, όλοι κατεβήκανε σε σωστό ρυθμό. Καλά, εντάξει. Έλα, μια χαρά ήταν ο ρυθμός. Όχι, άλλο θέλω να πω. Η κοπέλα της αυτή όμως. Μια χαρά πήγαινε αυτή που το Βάλα κατάπατο πήγε. Όχι από το λιτόχωρο ρε. Α, αυτή Ναι, που αλλά σταμάτησε. ίσα-ίσα. Όχι, ρε, αυτή που έφυγε πρώτη λέει. Έφυγε πολύ νωρίς. Ναι, Μας- μάγκησα για αυτή. Πολύ Έφυγε μάγκησα. πολύ Respect. σωστό χρόνο. Πολύ respect που Άρα κατά- όχι όλοι είχαμε μία απώλεια. Δεν τη μετράω. Μην τη μετράμε. Δεν τη μετράμε. Γιατί κατέβησε νωρίς όπως έπρεπε. Σαν κυρία. Άμα το ακούς, μπράβο, είσαι κυρία. Όχι, έτσι πρέπει. Ναι, και τώρα πάμε να φάμε. Πάμε εστιά Πανεπιστήμιου Πατρών γιατί είμαστε φοιτητές. Πολύ μου άρεσε. Κάποια στιγμή.